Ακολουθεί το έργο «Το καπί». Μαμά, ήρθαμε να ακούσουμε την παράσταση, έλα. Καλημέρα σήμερα. Μίτσι! Καλημέρα σήμερα. Μπα! Γι' αυτό και βγάλει σαν τσαλιάς. Έλα σπίνιτσι τούτο του καπί. Ναι. Ερχόμαστε λίγο και ψυχάζομαι. Μια δε, μες καφενέδες ξώνουμε. Έμρε, δοκίμασες κιουράς. Ναι πες, Κιουράς, αλλά δοκίμασες. με φράει τα άνθρωπε, κάνε με τσιξός. Να γιάμ, ουσίβα. Όχι. Μην πατηλείς, ένες, γήμα και κάνω λάθος. Ναι, αυτός είμαι. Δεν και σέντες ρε παιδί. Τι ρε, εσύ ποιος είσαι. Για Θοδωρές είμαι. Το δούλε, εσύ δούλε, κοίτα κάνε. Εσύ πώς είσαι, και όλος από μένα είσαι, ρε. Το χάλασες, ρε. Πώς είμαι στην και πώς γινόμαστε. Τι με θύμψες τώρα. Δεν κατάλαβα, κοιτάξτε. Τι με θύμψες τώρα. Κοιτάμαστε, βρε, και εκεί γινόμαστε. Δεν κατάλαβα. Κοιτάμαστε και εκεί γινόμαστε. Απομείναμε για τελευταίοι βλακάδες. Και εκεί πρέπει να έχουμε καυγάδες. Εσύ τι φως, εσύ. Απομείναμε, ρε, οι τελευταίοι βλακάδες. Καημένοι. Όλοι βρε τα γιορτάσαμε. Γιατί, οι Γρηγόρ, οι Βασίλης, οι Κόψ, και τον άλλο, οι Γιάννης. Οι Πάνος, του Γιουργέλ, οι Κουλίες, οι Μιχάλης. Κοίτα, ξέρεις, κοίτα γύρε. Ούλοι γίνει κανένα φλιάτσες κούνι. Διανομή θα δώσουν γάλα σκούνι. Εμείς βρέτσι φόλακα. Τα γιορτάσα μας να λέμε. Πιθάνα νιώτη, πάει καί σκεφτιάτων. Και στα αυτιά μας. Ευχαριστώ. Και του κεφαλέτς. Δέσε, απομείναμε τελευταίοι για να κλείσουμε το κάτζελο. Έμρε, του πόσο είσαι γεννημένος. Πες, Του πόσο είσαι γεννημένος, θυμάσαι. πού να πούμε, παι. Να σου πω, απέντε ότι πήγαν τα χλιάλια. Άμα ήμασταν καλά, θα είμαστε 3 φορές ψούμσμένοι. Να σου ρωτήσω. Από υγεία πώς πας. Ποιος παπάς πάει. Δεν πάει. Πάσε. Υγεία, είσαι γυρός. Εκεί βέβαια θα πιθανό να παλέψουμε. Σου να πω, σου δες άλλους μεγάλου καταλαβαίνεις. Από υγεία πώς θα πας, είσαι καλά. Άστα. Και
εκεί δεν έχω. Ουρία, κιλ, πέτρα στα νυφρά, ζάχαρ. Άμα θέλεις, θα δώσω κομμάτια και βάζεις με φουτσάκι. Έχω ρευματισμοί και συχνοπλανήτηδα. Πουλίτιδα. Συχνοπλανήτηδα πρέπει να μας ακούσει ο κόσμος. Τσαμουδέλης, Θάλασσι και ψάτμις. Στην χώρα χαλά του κόσμου. Αφή, κατάλαβα. Ζουλαντίζεις η φέτη, Εσύ πώς θα πας απ' κηγιά. Εκεί δεν έχω. Αλλά ό,τι έχει καθένας απαρούτ, καλό είναι. Ναι. Πυρικέτ πυρσίμ. Έτσι, σκέτου σαλάμα δούμε. Άκητα. Έχουν, άκη, αθλητικά. Κατάλαβες. Έχουν χανουλάδια. Έχουν κιλ. Έχουν, καταλάβει. Τέτοιον μπροστάκι. Του μπροστάκι έχω. Για δε, σαν είμαι μικρός, δεν είχα πατέρα. Είμαι αποστάτευτος. Τώρα στα γελάματα με έχω του μπροστάκι. Άστα. Κι εγώ τον έχω. Σου έχει φτάσει χώρα με τσικατουρό. Θα αλλάσετε τα υδαυλικά μας. Θα αλλάσετε τα υδαυλικά μας. Εγώ πήγα και μου κάναν την εγκατάσταση. Πήγες και ανάσταση. Ποια ανάσταση. Έτσι πήγα και μου βάλαν τέτοιο καθητήρα. Ξέρεις. Πήγες και βάλαν καπίστα. Έχουν διμένα τα μάτια μου, άστα να πάνε. Τουλάχιστον τα διμένα. Κοίτα θες. Κοίτα γύρε. Σαν βγήκαμε πια, είμαι στη για απόσυρση. Για κασμιστηρί. Βαρέθηκαμε ζωή με τούτα τα φάρμακα. Φάρμακα είπες. Ναι, φάρμακα. Μόνας μου τα δεις. Με τσέπες γεμάτους φάρμακα γυρίζω. Κι εγώ του ίδιο. Κάθε μέρα φορτουμένος γυρίζω. Εσύ, τόσα απέχουμε. Ανοίγουμε φαρμακείο. Έβλεεις, εσύ έχει και που τελικό σου λέει, εγώ έχω δυο. Θες να δώσω ένα τσίπλινο, να μου δώσεις ένα από αυτά. Έτσι, πληθήκαμε τα παλιά μας. Κοίτα πες. Θες να αγαπηθούμε τα παλιά μας. Κοίτα. Να παίξουμε τα κτέλια. Βρες άνθρωποι, μου φέρετε τους Τσιμουριάνα με πια. Ένα που στρέφουν για άνθρωπος δυο φορές γίνεται μουρό. Όλοι βρε, έφτα τα χρόνια τα ξένιαστα, βλαλιούσαμε μες στη δρόμη. Δεν τα πούμε μαθέ. Ένα αφήναμε μουσμιά για μουσμιά. Και ύστερα, του γυρόπαινε στα καπτσασμένοι. Πού τα πίστες. Εγώ έκτοτε αγάπη μου τη Μαρία. Έσα πάνω στη δουλειά. Μας είχε ένα καφενέλι από κοντά. Θυμούμε το. Πάγινα και τσέγνεφα από μακριά. Και εσύ σε μια λεπτάρα. Άξι να δει. Μια σκόλ πανηγύρευουμε και τα ήταν. Σλόκα λίγο χαλβαδέλη. Πιάσα το χέρι της σλόκα. Μια εβδομάδα κάθομαι άνυφτος για να μην φύγει με λουδιάς. Εγώ έκτοτε, είχα χρόνια αγάπης με τον Παναγιώτο. Παίρνουν κάθε βράδυ όξα από το σπίτι και απάντηχε στο Παναθήριο. Και του πέτουμε ένα καραφλέ. Ένα βράδυ, καθώς του πέταξα, συγχώρησα μέσα στο κνάφι κρουστάτσα. Ήταν και η πατέρας της του Παναθήριου. Πήρε με χαμπάρ και γίνηκε του κακό. Πιάσει και κούρυψε.
Γλύκ έκανε. Μήνες έκανε να διώξω. Όμορφα χρόνια τσαπλά. Τώρα πια, τώρα όλα αλλάξαν και τα πιάνουν τίποτα. Τσιπούς ακόμα. Τα νιάτα. Μου δίνετε σας παρακαλώ τη φωτιά σας. Μια φωτιά μου. Μια φωτιά. Μα σαν τα σπίτα είναι ανειδουμένα. Όλη τα χρόνια τα παλιά είχαμε η παλικαριά μας. Κυλάει έτσι του τα ειδών και τα παλιμπουριά μας. Πάει παππούλη το πουλάκι, πέταξε από το κλουβάκι και το έφεγε στον δρόμο το κακό μας το γατάκι. Το κακό που πάθαμε πουλί στην αχουριόμη. Αφού πουλώτσι κατουλό, εγώ δεν στην οχουριόμη. Πάει παππούλη το πουλάκι, πέταξε από το κλουβάκι και το έφεγε στον δρόμο το κακό μας το γατάκι. Πού είναι τα χρόνια, Όμορφα χρόνια. πού είναι τα νιάτα και λιβιδιά. Ούλα, Μαργώσαν. τσούρα ψαλιάσαν. Ανάθυμα τα γυραδιά.